Γεια σας, καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη Θέλω Φίλους podcast με εμένα, τον παρουσίασή σας από την Προστασία Μαρτύρων Δημήτρη Μπότσα. Έχω πολύ ωραίο πίσω μέρος αυτιών, το ξέρω, ευχαριστώ πολύ. Το μάρισμα στα αυτιά δίνει κύριο στον άντρα. Και έχουμε σήμερα την τιμή να έχουμε μαζί μας τον Άγγελο Τραμπ. Καλώς ήρθατε, Άγγελε. Καλησπέρα, καλώς σας βρήκα. Να κάνω μια ερώτηση. Πώς ξέρει ο κόσμος ότι είσαι εσύ όμως? Βλέπουν απλά ένα όμο. Ναι, ξέρεις τι, νομίζω ότι βλέπουν το progression στα μουσια και στα μαλλιά και βλέπουν, ξέρεις, όσο προχωράει, λένε ναι, αυτό αποκλεί ένα περούκα, αυτό είναι πολύ χαλιά. Δεν μπορεί να φέρνει ηθοποιό εδώ κάθε φορά με τα μουσια του, ξέρω τι κάνει, ας πούμε. Σωστό, οκ. Ναι, άρα σε καταλαβαίνουν έτσι. Φαντάζεσαι και πώς τελειώνουμε απλά κράκ. Τέλειο. Θα δώσω φαγητό. Ή μπορεί να κάνουμε τρόλ μετά, να τα φοράω εγώ. Βέβαια, να φοράω εγώ την περούκα σου, τη φάση. Να σκάσουμε άφρο στο ένα κάτω με άφρο, στο άλλο χωρίς. Τέλεια. Λοιπόν, η γνωστή πρώτη ερώτηση είναι, Άγγελε Τραμπ, πώς νιώθεις που είσαι φίλος μου? Νιώθω τέλεια. Αισθάνομαι τέλεια. Απλά έχω ένα μικρό πρόβλημα. Δεν είμαι. Θεωρώ ότι είμαι πολύ lazy κωμικός. Στο πά και στα μηνύματα σου λέω οκ, αλλά μετά μου πεις ότι φέρνεις και μπάντες κτλ. Ναι, έφερα μία punk μπάντα. Θα έχει βγει το επεισόδιο τους μέχρι τώρα, του Over 9000. Οκ. Άρα η ερώτηση μου είναι αντιερώτηση, η απάντησή μου. Ως τι με έφερες εδώ? Απλά ως φίλο. Φίλο και YouTuber. Νομίζω είναι σωστό. Streamer. Είναι πιο σωστό. Αυτό, είδες, είναι το παίκτη D&D. Παίκτη D&D είμαι. Πολλά χρόνια. Πολλά χρόνια παίζουμε D&D. Ναι, streamer επίσης μπορείς να το πεις. Γιατί αποφάσισα φέτος ότι θα επαγγελματηθώ ασχολικά. Τέλεια. Νέες λέξεις. Θα κάνουμε ένα segment σε αυτό το επεισόδιο. Θα λέγεται λέξεις με τον Άγγελο Τραμπ. Επαγγελματηθώ. Το γράφω εδώ στον πίνακα. Ασχολικά. Αυτό. Επίσης, βασικός λόγος που σε κάλεσα μια και με ρώτησες είναι ότι έχεις αυτή την ενέργεια, bro. Και όσες φορές έχουμε αράξει που έχουμε βρεθεί σε 5-6 παραστάσεις, ρε παιδί μου, και τα έχουμε πει και τέτοια, είναι ότι πάντα κουνιέσαι, κάνεις, ράνεις, έχεις τρομερή ενέργεια και είναι πολύ φαν αυτό και μου αρέσει. Γιατί υπάρχουν, παιδί μου, οι άνθρωποι που είναι αστείοι επειδή το δουλεύουν και το γράφουν και τέτοια, και άνθρωποι που είναι full φυσικά, τύπου περνάς καλά όταν είσαι μαζί τους. Τύπου νιώθω ότι θα σε πετάξω σε μια random παρέα με ό,τι άτομα και να είναι κοινωνικά, whatever, και σε 10 λεπτά θα είστε όλοι φίλοι, θα γελάτε και θα. Έχει συμβεί αυτό. Με έχει καλέσει ένας φίλος σε σπίτι άλλου φίλου του που δεν τον ξέρω καν. Στο σπίτι του με κάλεσε. Λοιπόν, και πάω γκλινγκλον. Δεν ήξερε ο άλλος ποιος είμαι. Λέω γεια, ο Γιάννης μου με να έρθω. Ο Γιάννης μου με παίρνα μέσα. Και σκάω σε μια αυλή με 10 άτομα και δεν ξέρω κανένα. Εννοείται ότι ο Γιάννης δεν ήρθε. Ήρθε μια ώρα αργότερα. Και είμαι εγώ και λέω, τι κάνουμε εδώ? Blend in. Και μια ώρα αργότερα που ήρθε ο Γιάννης, απλά άκουγε φασαρίες και φωνές με μένα να κάνω acting διάφορα πράγματα. Σε μια παρέα που γνώρισα πριν μισή ώρα. Αυτό ρε φίλε, πολύ αξιοθαύμαστο για μένα. Το ότι υπάρχουν άτομα που έχουν αυτή τη δύναμη σε εισαγωγικά που είναι ότι, ωραία, θα μπω σε αυτό το δωμάτιο τώρα, δεν με ξέρει κανένα. Ωραία, σε 10 λεπτά θέλουν όλοι να είναι φίλοι μου. Και είναι πολύ γαμάτο, ρε φίλε, είναι ωραίο αυτό. Γιατί αυτό, ας πούμε, εγώ ξέρεις, θα πρέπει αυτό να το ετοιμάσω, να κάτσω να το γράψω αυτό το πράγμα. Ενώ εσύ απλά θα σκάσει κάποιο να πει γεια σας, είμαι τέλειος. Χαχα, γελάστε. Κατάλαβε. Εντάξει, ναι, κατάλαβα τι είναι. Οκ. Ναι, και λέω να ασχοληθώ με το streaming επαγγελματικά. Οκ, τέλεια. Και το content θα είναι gaming. Θα δω, ναι. Gaming, καφρίλινγκ, κατάλαβε τι εννοώ. Ό,τι κάτσει. Ναι, δηλαδή τώρα κανείς δεν μπορεί να είναι σοβαρός και να παίζει gaming. Να είναι, οκ, έχασα. Οκ. Παιδιά, έχουμε άλλη μια ζωή. Για πάμε πάλι στην αρχή. Τι κόσμος είναι αυτός, Θεέ μου. Ναι, όχι. Όλοι βρίζουν. Πώς είναι έτσι? Ωραία, μιας και μπήκαμε στο streaming gaming, φαντάζομαι είσαι gamer πάρα πολλά χρόνια. Αισθάνομαι, παίζεις full. Ναι, παίζω full. Πολλά χρόνια συνεχόμενα δεν είμαι. Δηλαδή, ας πούμε, έπαιζα μικρός και λοιπά. Τώρα κάνουμε κάτι άλλο. Δεν ξέρω αν μπορεί να υποθεί, ξέρω εγώ. Που μπορεί να μπορεί. Φρούτα. Όχι, ναι. Αφού για να το κάνετε streaming, φαντάζομαι δεν. Επίσης δεν προωθείς. Τύπου, παίξτε φρούτα, είσαι σε φάση παίζουμε φρούτα, αυτό είναι ok. Οπότε ξεκίνησα έτσι, λέγοντας πάμε να δούμε τι φάση, φρούτα είναι, whatever. Ψιλοέπαιζα κιόλας από μόνος μου, λίγο όμως. Οπότε λέγατε να δούμε και τελικά μου αρέσει. Δηλαδή μου αρέσει η ενέργεια του, μιλάμε με τον κόσμο, με το chat. Αυτό, η αλληλεπίδραση αυτή παίζει να είναι fun. Οπότε θέλω να ασχοληθώ όντως με το stream και ας μην είναι gaming. Θα είναι gaming. Αλλά και ας μην είναι, μπορείς να ανοίξει μια μέρα. Talking. Πάρα πολλά stream είναι απλά μιλάς. Whatever. Θα δείξει. Ψιλο ranting, ναι. Να κάνεις πολλά, ναι. Και μην πούμε ονόματα, υπάρχουν πολλοί ας πούμε, που ανοίγουν και βλέπουν βίντεο. Του στέλνεις βίντεο, το βλέπει και κάνει reaction. Ναι, δεν ξέρω, δεν παρακολουθώ πολλά streams. Κατά κύριο λόγο παρακολουθώ έτοιμο content τύπου βίντεο και τέτοια. Έχω ένα πολύ ωραίο κανάλι που λέγεται Mindpulp, το οποίο είναι δύο τυπάδες και παίζουν games και παίζουν χάλια games και τα σχολιάζουν και κάνουν meme montage. Τέλειο. Αυτό, καταλαβαίνω. Άνετα το κάνω. Αλλά και ξέρεις, είναι ένα βίντεο 20 λεπτά, ξέρω εγώ, που είναι σε φάση ωραία. Βρήκαμε αυτό το παιχνίδι από μια ταινία στα Zeros, ξέρω εγώ, που είναι χάλια, ισχρά γραφικά, buggy gameplay. Ας παίξουμε και γελάνε και λούζουν και πολύ πλάκα.
Ένα τέτοιο παιχνίδι ήθελα να παίξω παλιά και το ψάχνω και δεν το βρίσκω γαμό. Το λέγεται νομίζω Hooligans. Λοιπόν, και έχει μια ομάδα Hooligans και κάνει επιθέσει σε άλλε ομάδε, αλλά είναι από πάνω τα γραφικά. Του βλέπει να προχωράνε. Κάνουν επιθέσει σε άλλε ομάδε. Σε άλλου συνδέσμου. Ναι. Και όταν δεν είναι καλά, έχουν χάσει, του πηγαίνει σε κόκκινα φανάρια. Έχει το παιχνίδι σπιτάκια για να ξεδίνουν οι οπαδοί σου. Δηλαδή, ό,τι να είναι. Κάφρικο game. Και δεν το βρίσκω. Υπάρχει όμως. Ακούγεται πολύ φαν. Οκ, ναι. Τέλεια. Για πες λίγο έτσι αγαπημένα games, πράγματα που σου αρέσει να παίζεις, ρε παιδί μου. Είσαι online gamer ή single player τύπου story mode και τέτοια? Αλλά single player, story mode εννοείται. Ρε φίλε, είχα πάθει την πλάκα μου προφανώς με τα The Last of Us. Οκ, δυνατά παιχνίδια. Τα έχω παίξει και τα δύο-τρεις φορές. Οκ, nice. Μου άρεσε πάρα πολύ, τώρα σκαλώνω, δεν θυμάμαι το όνομα. Έχει βγει, ξέρεις από games. Ναι. 1, 2 και 3 που είσαι στο διαγαλαξιακός ταξιδευτής και. Το Mass Effect. Ναι, ρε. Ναι, που είχε τα dialogue trees, είναι πολύ ενδιαφέρον. Ναι, το πρώτο έχω παίξει μόνο, δεν έχω παίξει και τα τρία. Αλλά πολύ ωραίο game, πολύ ωραία αισθητική, ωραίο sci-fi. Ωραίο sci-fi. Μπορεί ας πούμε ο χαρακτήρας να γίνει ό,τι ενθέσεις. Μπορεί να γίνει bisexual, μπορεί να γίνει gay, δεν ξέρεις. Ό,τι γίνει. Ναι, μπορεί να του δώσει εσύ την πορεία του. Ναι, μου αρέσει πάρα πολύ αυτό. Το ότι δεν έχει περιορισμό. Κάνει ότι του γουστάρει στον κόσμο. Οκ. Είναι τέλειο. Αυτά μου αρέσουν πάρα πολύ. Εγώ, α πούμε, τα αγαπημένα μου game είναι το Half-Life. Δεν ξέρω αν έχει παίξει Half-Life. Ναι, το Half-Life το λατρεύω. Δηλαδή, μου αρέσει η ιδέα το ότι έχει τον πρωταγωνιστή που δεν μιλάει ποτέ και δεν έχει cutscenes στο παιχνίδι. Οπότε το βιώνει όλο από πρώτο πρόσωπο και τρομερή εμπειρία. Και πολύ τρομακτικό παιχνίδι με τα ζώδια και αυτά. Βέβαια, το Half-Life το 1. Και το 2 νομίζω. Που τα γραφικά του είναι λίγο περίεργα. Το 1 είναι χάλια. Στο 2 είναι ωραία τα γραφικά, αλλά το 1 έχει γεράσει άσχημα. Δηλαδή, γιατί μέχρι το 98 ρε φίλε. Όταν έπαιξα τύπου το 15 που ήμουν πρώτη ηλικίου. Οπότε το ξέρεις. Εγώ το έπαιξα με τον αδερφό μου πολύ νωρίς. Το 2003-2004. Πολύ νωρίς σχετικά. Λοιπόν, και όταν πεταγόντουσαν αυτά οι άλλοι. Τρομάζαν. Αλλά τώρα είναι αστείο. Ναι. Εγώ δεν μπορούσα να το παίξω το πρώτο. Μετά από ένα σημείο φοβόμουν. Είχα φτάσει σε ένα σημείο. Θα σου πω μια τρομερή ιστορία. Στο δωμάτιο που ήταν ο υπολογιστής ήταν το δωμάτιο της γιαγιάς μου, γιατί έμενε μαζί μας. Και τύπου ήμασταν η καρέκλα μου και η καρέκλα. Πώς έγινε αυτή η σύνδεση? Θα σου πω. Και ήταν η καρέκλα της γιαγιάς μου πλάτη και έβλεπε η γιαγιά μου μπρούσκο. Και εγώ έπαιζα Half-Life. Και έπαιζε, έτρωγα τον τζάμ και έλεγα και έκανε μου. Γιατί φωνάζεις? Απλά κακοποιούσα τη γιαγιά μου πες το Half-Life, ξέρω. Ναι, αλλά έχεις δει καθόλου Μπρούνο? Είμαι σίγουρος ότι και η γιαγιά θα τρόμαζε. Όχι Μπρούνο, είπα. Μπρούσκο. Ναι, τη έλεγα για πες μου μια άποψη. Μου λέει αυτό ο Τότσικα θα θέλω δικά του. Μου λέει. Ναι, ρωτώσα καλώς κάμου και σχολιάζω. Και Portal, και το Portal μου αρέσει πάρα πολύ. Το πολύ ωραία games. Γενικά έπαιζα πάρα πολύ. Και Tomb Raider, ξέρω εγώ, έχω παίξει. Uncharted. Ναι, το Uncharted 2 έχει από τα καλύτερα opening levels. Δεν ξέρω εγώ, ever, που είσαι στο τρένο και. Ναι. Τα σπάει. Στον πάγο, στο χιόνι. Ναι. Που είσαι στο κρεμασμένο το τρένο. Τι παιχνιδάρα αυτή, ρε φίλε, δεν το πιστεύω. Είναι το καλύτερο παιχνίδι Indiana Jones που δεν έγινε ποτέ επίσημο παιχνίδι Indiana Jones. Ναι, αυτό ακριβώς. Και βγήκε απλά ταινία Uncharted και μας τώρα σε φάση. Οκ, τώρα μένει να βγει παιχνίδι Indiana Jones. Και βγήκε φέτος. Ένα πάρα πολύ καλό, ναι. Δεν θυμάμαι πώς το λένε. Αλλά έχει πάρει τρομερά reviews και το έχουν πάει πολύ καλά. Ναι, τώρα γιατί νομίζω η LucasArts που έχει και το Star Wars και το τέτοιο και το Indiana Jones έχει δώσει δικαιώματα τύπου, νομίζω, το έφτιαξε η Bethesda νομίζω κιόλας. Δηλαδή είναι από μεγάλη εταιρεία αυτό το παιχνίδι. LucasArts. Ναι, αυτό. Εταιρεία George Lucas. Παιδιά, μπείτε Bochas Arts να δείτε. Μπράβο. Ναι. Είδες, φέρνει στο streamer, ξέρει από ναι. Να δείτε, παιδιά, και αυτή την εκπομπή και όλες τις προηγούμενες, έτσι. Περιμένουμε. Ωραία, τέλεια. Ευχαριστώ. Τέλεια. Μπράβο, Αγγέλη. Και κλείνει το επεισόδιο. 10 λεπτά. Μπαμ, dance. Ισχύει. Γρήγορο, τικτοκικό. Λοιπόν, ήμουνα παρόν στην πρώτη φορά στη σκηνή. Στο Μπότζακ στο Πικέρμι. Θα σου πω, ήταν δεύτερη, αλλά ήταν πρώτη ως stand-up. Ναι, αυτό, σε παράσταση stand-up comedy. Θυμάμαι ότι είχες παίξει και σε ένα live, είχες βγει. Ναι, με τους board gamers, αλλά ήταν τύπου opening πιο απλό. Δεν ήταν. Έλεγες ιστορίες, νομίζω. Ναι. Είχα 2-3 γραμμένα αστεία. Ενώ αυτό που δεν εσύ ήταν κατά κύριο λόγο όλα γραμμένα. Όλα. Και πώς ένιωσες, για πες λίγο, γιατί είναι ερώτηση που νομίζω δεν έχω ξανακάνει ποτέ σε κάποιον. Γιατί συνήθως μιλάμε με κωμικούς που είναι πιο seasoned, ας πούμε, ρε παιδί μου. Οπότε πώς ήταν αυτό πρώτη φορά τύπου. Χάλια. Ήταν χάλια. Αλλά δεν πήγε χάλια. Ήταν χάλια για εμένα. Δηλαδή, είχα πάρα πολύ άγχος, ρε φίλε. Ενώ
Θυμάμαι, μου έλεγε και στο chat, ενώ χωρίς να γνωριζόμαστε, είχα κάνει tag στην αφίσα και άρχισε να μου στείλει. Θα παίξω πρώτη φορά μπρο, θα είναι χάλια, ξέρω. Δηλαδή είχε ξεκινήσει. Το θυμάμαι. Και μου λέγε, μην ανησυχείς, δεν θα είναι τόσο χάλια. Δηλαδή μου λέγε εσύ πράγματα του τύπου, ρε φίλε, όλοι έτσι είναι πάρα πολύ κομικοί, μεγάλοι, ξέρω εγώ, το κάνουν 10 χρόνια και πάλι αισθάνονται έτσι από πριν. Ναι, όλοι. Αυτό ισχύει ακόμα. Δηλαδή, βλέπει κόσμο που έχει τρομερή εμπειρία και σου λέει, ρε φίλε, δεν ξέρω πώ θα πάει σήμερα. Σου μπορεί απλά βγει και παίξει, ρε. Ναι, αυτό δεν μπορώ να το καταλάβω. Μάλλον δεν μπορώ να το καταλάβω επειδή προφανώς δεν είμαι χρόνια, δεν κάνω χρόνια stand-up. Ούτε εντάξει, τώρα το έχω ψηλοσταματήσει πάλι. Whatever. Έχει ξαναπαίξει από τότε. Ναι, έχω παίξει άλλη μια φορά. Άλλες 2 φορές. Πού? Έχω παίξει σε open mic στο. Φώκα. Ναι. Α, ξέρω, okay, μια χαρά. Σε σκληρότερα αν πήγε. Είναι δύσκολο το φώκα. Είναι, όντως είναι. Βασικά τώρα τα τελευταία χρόνια έχει γίνει full καλύτερο, αλλά παλιά ήταν πολύ δύσκολο terrain. Τώρα έχει ανέβει full, είναι καλό. Fun fact, ιστορία. Έχω πετύχει την τελευταία φορά που έπαιξε Αδαμάκος στο Φώκα Νέγκρα πριν από αυτή που έπαιξε τώρα. Α, ναι. Ως open, δηλαδή αυτός ανέβασε τα ταλέντα. Και πήγε χάλια. Είχε 5 άτομα κοινό με μένα 6. Έπαιξε και ένας άλλος φίλος μου, ο οποίος πήγε και αυτός χάλια. Και μου λέει ο Αδαμάκος, δεν ξέρω να έχουμε τώρα. Ισχύει. Θα δωρείς δεν το αρέσει. Θυμάμαι ότι είχαμε πάλι παρουσίαζε πάλι ένα open mic στο Φώκα και έπαιζα εγώ. Εντάξει, γέλασε ο κόσμος μαζί του. Ναι, γελάνε. Δεν είναι ότι δεν γέλασε μαζί του, απλά δεν γέλασε τρελά. Εντάξει, 5 άτομα ήταν. Ναι, είναι δύσκολο αυτό. Είναι δύσκολο 5 άτομα, πώς να παρακινήσει ο ένας τον άλλο. Γενικά, αν έχει κάτω από 15 άτομα κοινό, δεν πολύ τραβάει. Δηλαδή, βάζουμε και εμείς ένα πλαφόν, ρε παιδί μου, ότι άμα έχει τόσο κόσμο δεν θα την κάνουμε την παράσταση. Τι να γελάσουν 5 άτομα, δεν θα έχουν φτάσει. Δεν γίνεται κοινό, δεν δημιουργείται αυτό το σύνολο, ρε παιδί μου. Οπότε, ναι, και θέλω να θεωρεί σε φάση. Άντε να παίξουμε να πάω να φάω τζακαρούνα, να φύγουμε. Να κάνουμε δουλειά μας. Και τώρα ξαναπαίξε μετά από τόσο καιρό, μάλλον. Νομίζω μάλλον. Κάνανε εκεί και την παράσταση Crowdwork που ανέβασε τώρα. Και πήγε γαμάτα. Ο Θοδωρής στο Crowdwork για μένα είναι. Ξέρω, εγώ νομίζω είναι ο καλύτερος στο Crowdwork. Είναι, ναι, και έχουμε και αυτό το κλασικό που ανεβάζουν πλέον τα reels όλα με το Crowdwork. Ναι. Οπότε πρέπει να το κάνεις και master μετά από ένα σημείο. Σε φάση. Φίλε, ναι. Πιθανολογώ έχει κάποια διαδικασία. Τώρα δεν έχω ιδέα, αλλά. Ναι, και εμένα με τρομάζει πολύ το Crowdwork γιατί μια φορά όταν πρώτο έπαιζα, είχα παίξει 10-15 φορές. Ήταν μια τύψα τύπου μεγάλη και όλα σχετικά. Μεγάλη, μεσήλικα τέλος πάντων, μην κάνουμε ηλικία κορατσισμό. και κάποια στιγμή κάτι μου μιλούσαμε, ξέρω εγώ, έπαιζα και αυτή απαντούσε σχεδόν σε όλα τα punchlines. Ναι. Και κάποια στιγμή κάτι μου. Τη λέω, πετάγει πάρα πολύ. Μου κάνει με του πετάγματο. Τη κάνω και του πεταματού είσαι. Και, και μετά από τότε το φοβόμουν το Crowdwork. Σε φάση. Δημήτρη, μη. Εντάξει, να σου πω κάτι εγώ στο Crowdwork. Έχει και αυτό το κρακτικό λίγο. Δεν έχει ένα σοκ value. Δηλαδή, και ο άλλος, αν δεν καταλάβει ότι τον γκράζει για πλάκα. Ναι. Δεν πειράζει. Άμα το καταλαβαίνει αυτό, εντάξει, είναι λίγο, όντως, λίγο δικό του πρόβλημα. Αλλά, δηλαδή, εκτός κι αν είσαι πολύ ακραίο. Αυτό ναι, εγώ δεν θέλω, και επειδή το φοβόμουν το Crowdwork και θυμάμαι σε μια άλλη παρέση πάλι μια κοπέλα κάτι μου έλεγε. Εντάξει, μην μιλάς τώρα. Δεν είναι σωστό, ρε φίλε. Αυτό δεν είναι και πάρα πολύ ακραίο. Του πεταματού που είπες πριν ήταν σκληρό. Το παραδέχομαι. Αλλά το εντάξει, μην μιλάς τώρα. Δεν είναι και τόσο. Εντάξει, cool. Ναι, και πλέον κάνω τύπου πολύ απλό crowdwork. Τύπου άμα έχω ένα αστείο για. Γράφω τώρα, δουλεύω ένα αστείο για superheroes και ρωτάω τον κόσμο, ξέρω, βλέπει ταινίες Marvel, ποιος είναι ο αγαπημένος σας ήρωας. Δεν σχολιάζω κάτι, απλά θέλω να μου δώσουν την πάσα για να πω μετά. Εγώ οι superheroes μου αρέσουν, ξέρεις, μπλα μπλα και το κάνω πιο απλά. Δηλαδή δεν έχω το τέτοιο. Ξέρω ότι θα μπορούσες να κάνεις λίγο τέτοιο crowdwork. Το έκανα δοκιμή. Να ξέρεις, αυτές κάνανε και βοήθησα λίγο κι εγώ. Οι board gamers, 3 live παραστάσεις ή 4 ήταν, δεν θυμάμαι τώρα, ρε φίλε. Ή 3-4, δεν θυμάμαι τώρα. Που έπαιξα σίγουρα στις 3. Γι' αυτό δεν θυμάμαι. Κάνανε και μια τέταρτη και δεν έπαιξα εγώ, μάλλον ναι. Γιατί έτσι, Άγγελε, γιατί σε παραγωνίζουν, ξέρεις. Δράμα από το φθενά. Το Αδαμάκο. Και από τη στιγμή που πήγε ο Αδαμάκος. Λοιπόν, και στις 2 από αυτές έλεγα κάποια αστεία προετοιμασμένα και γελάγαν λίγο, δηλαδή τύπου ένα 60%. Περίμενε ένα 80, ας πούμε. Γελάγαν 60. Και λέω, OK, το αλλάζω. Πάνω στο σκηνή όλα αυτά. Πάμε λίγο crowdwork. Και αρχίζω και τους ρωτάω πράγματα. Και το crowdwork έπιανε πάρα πολύ. Έπιανε γάμα. Δηλαδή, ας πούμε, τι να σου πω τώρα, μου λέγανε κάτι. Ρε, λίγο. Αν πεις λίγο κάτι έξυπνο, γελάνε. Ναι, το γυρίζεις. Πιάνει, πιστεύω, επειδή στο μυαλό του κοινού, σου λέει ότι δεν το έχει γράψει αυτό. Ναι. Άρα αυτή τη στιγμή τώρα ήταν ευθεία αυτό που το είπε. Είναι τόσο καλός. Δεν έχει σχέση καλός. Όχι, sorry, σε διακόπτω. Έτσι το σκέφτονται λίγο. Γιατί η πρώτη ερώτηση που σου κάνουν αφού κατέβεις από τη σκηνή είναι αυτά τα έχεις όλα γραμμένα. Οπότε άμα
τα βγάζει από το κεφάλι σου ή νομίζουν ότι τα βγάζει από το κεφάλι σου, σημαίνει ότι κάνει κάτι σωστά, ρε παιδί μου. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, επειδή ξέρεις, παίζω opening act στο Χρήστο Πέτρου τον τελευταίο καιρό, βγαίνω, ξέρω εγώ, ρε παιδί μου, στην αρχή και τους κάνω λίγο παιχνίδι. Τύπου τους λέω 2-3 πόνους και αυτή του κάνω το Χρήστο, ξέρω, καλά, Χρήστο, είναι χαζή σήμερα και διαλύονται, ξέρω εγώ. Δηλαδή, τους αρέσει ότι τους πειράζεις και λίγο αυτό το παιχνίδι και τέτοια. Αλλά υπάρχει και κόσμο που σου λέει: δεν θέλω να κάτσω μπροστά γιατί θα με κοροϊδέψει. Δεν κάθομαι μπροστά. Μπρο, δεν είμαστε στο Σεφερλί να κάτσει μπροστά και να σου πει α, είσαι χοντρός. Δεν το κάνουμε αυτό, ρε φίλε. Που ο Σεφερλί το κάνει αυτό, ναι, αυτό είναι λίγο η φάση του. Τύπου θυμάμαι που έβλεπα, είχε το Πάσχα και κάποιες παραστάσεις στην τηλεόραση και ήταν στο εξωτερικό της κοπέλας μου που ούτε ίντερνετ έχει, μόνο τηλεόραση. Οπότε ξέρεις κάποια στιγμή. Αργαστικά Σεφερλί. Οπότε αν ήμουν δημοτικό θα μ' άρεσε τώρα. Να σου πω όμως κάτι. Δεν ξέρω αν έχεις μια εκπομπή που κάνουμε, την Εργατιά. Όχι, θέλω να θα τα δω όλα, θα τα ψάξω. Οκ, είναι μια εκπομπή που είναι με μόνο χαζά, κακά λογοπαίγνια. Ρε, μα την Παναγία, θα τον καλούσα, αν ήξερα ότι θα έρθει, θα τον καλούσα. Σε αυτό το κομμάτι είναι πάρα πολύ καλό. Στο να γράφει σύντομα αστεία και να το οπτικοποιεί και τέτοια. Ρε, έχει σε μια παράστασή του που ο τύπος λέει: πού το έχω γράψει στο τηλέφωνο. Α, ναι, στα παλιά μου τα παπούτσια. Και πάει σε ένα ντουλάπι και βγάζει ένα ζευγάρι παπούτσια που γράφει πάνω ένα τηλέφωνο. Τύπο ο άνθρωπος το έκανε. Δεν το φοβήθηκε. Το οποίο είναι αστείο. Όχι, είναι αστείο τύπο, ρε φίλε. Απλά εντάξει, λέει πολλές βλακίες παραστάσεις του. Αλλά είναι πολύ αστείο τύπο. Δεν μπορεί να πει ότι δεν είναι αστείο, ξέρω εγώ. Είναι πολύ. Από αυτό ήθελα τώρα. Μου το ξύπνησε και εμένα. Όντως, κάτι παρόμοιο μου ξύπνησε. Νομίζω δεν είχαμε ίντερνετ, κάτι και έβαλα τηλεόραση κάπου τώρα κοντά. Τι είχε γίνει, γενικό πανελλήνιο blackout στο ίντερνετ, τι έγινε, ρε. Τέλος πάντων, την ίδια περίοδο, μάλλον με σένα κοντά στο Πάσχα, ήταν μια παράστασή του. Στο αντένα κάπου είχε βάλει. Ρε φίλε, 4 στις 10 γέλαγα. 4 είναι καλά. 40% είναι καλό shooting percentage. Ναι. Για Σεφερλί που ξέρουμε όλοι ότι. Οκ, εντάξει. Ναι. Λοιπόν, καλό ήτανε. Όχι, μα είναι, ρε, σου λέω, είναι πολύ αστείο. Αλάκα, αυτά που λέει είναι αστεία. Όπα, κάποια είναι πολύ αστεία. Ισχύει και δεν γίνεται, εντάξει. Το θέμα επίσης με το Σεφερλί είναι ότι δεν μπορεί να γράψει εσύ μία παράσταση που είναι 3 ώρες και να έχει γελιά όλη την ώρα. Δηλαδή είναι αδύνατο, εντάξει. Αυτό για το Θεό. Αλλά όχι, είναι πολύ φυσικά αστείος άνθρωπος. Δηλαδή, όντως, ρε φίλε. Καταρχάς και μόνο η μούρη του που λέει ο λόγος. Δηλαδή έχει τρομερό πρόσωπο για να κάνει αστεία πράγματα. Ρε φίλε, την κρυμάτσα μπορεί να κάνει και τέτοια. Είναι πολύ. Ναι, αυτό. Εντάξει, είναι έτσι και στην πραγματική του ζωή. Τον έχω πετύχει γαλάτσι κάπου. Και λέω. Τι κάτι του είπε και μου λέει. Μόνος του. Μόνος του, ρε. Δεν ήταν στην εφορία, ξέρω εγώ. Σε φάση. Και σε λίγο στάτε 2.000 ευρώ. Όχι. Καλά. Και μου το λες τώρα. Ό,τι να είναι. Τέλειο, σκληρό. Φαντάζεσαι, σκληρός σου φαίνεται. Πολύ ενδιαφέρον. Πώς φτάσαμε εδώ. Δεν ξέρω πώς φτάσαμε σχολεία. Από το crowdwork κάπως. Από το crowdwork, ναι. Και εμένα θα μου άρεσε και ήθελα να πω και αυτό. Πραγματικά, επειδή ρε φίλε, το ξέρω, το λέω πολύ έντονα και δεν το κάνω. Το ξέρω, ναι. Έτσι είμαι. Λέω πάρα πολύ έντονα πράγματα και τελικά δεν τα κάνω. Αλλά εν τέλει κάπου τα κάνω. Πολύ ανθρώπινο αυτό εμάς εκ μέρους σου. Δηλαδή, νομίζω πολύ είμαστε σε φάση. Θέλω πάρα πολύ να κάνω αυτό. Που λέω λόγος να κόψω το κάνω, να βελτιώσω τη διατροφή μου, μπλα. Θα το κάνεις όταν είναι να το κάνεις, ρε μπρο. Θα το κάνεις όμως. Αλλά όταν είναι. Αυτό ακριβώς. Μπράβο. Με πιάσες 100% αυτό που θέλω να πω. Θα ξεκινήσω πάλι το stand-up. Έχω ήδη ξεκινήσει εδώ και κάνα μήνα, όχι, λιγότερο. Τη βδομάδα και βελτιώνω λίγο ένα 5 λεπτάκι, 7 λεπτάκι που έχω. Το βελτιώνω. Θα βγω πάλι, σίγουρα. Γύρα, στα open mic. Σίγουρα και μέσα σε αυτό το 5 λεπτό, 6 λεπτό, βασικά 5 λεπτό είναι το open mic. Ναι. Πιο μετά είναι πιο πολύ. Λοιπόν, θα βάλω σίγουρα crowdwork. Δηλαδή, αυτό που κάνει ο Θοδωρής και εσύ και γενικότερα αυτό που κάνετε μου αρέσει πάρα πολύ. Το ότι έχεις το κείμενό σου, αλλά ρωτάς και μια ερώτηση. Ναι, γιατί όχι. Ναι. Αυτό δηλαδή, ρωτάς, δεν πήγε καλά. Συνεχίζεις το κείμενό σου. Γάμα, αυτό θα το κάνω σίγουρα, θα το βάλω μέσα. Μα αυτό κάνεις με το crowdwork, αυτό κάνεις λίγο, ξέρεις, spice things up. Δηλαδή, ρίχνεις μια ποικιλία τύπου, τους δίνεις μια ευκαιρία να συμμετάσχουν, να νιώσουν και λίγο ένα interaction που είναι πιο ωραίο. Γιατί έχει πολλή αμεσότητα, ρε παιδί μου, γιατί είσαι εσύ με ένα μικρόφωνο. Δεν είναι ούτε θεατρικό, ούτε έχει σκηνικά, ούτε τίποτα. Είσαι εσύ μόνο σου, σοβαρά ένα φως και καλή τύχη. Είναι πολύ. Ναι. Εντάξει, νιώθω ότι μιλάμε πόσο είναι τώρα, μισή ώρα. Μιλάμε μόνο για τον Αδαμάκο και το Σεφερλί. Αισθάνομαι ότι μιλάμε συνέχεια για τον Αδαμάκο και το Σεφερλί. Ωραία. Πρέπει να αλλάξουμε ερώτημα. Εντάξει, ο Θοδωρής και ο Χρήστος είναι η κοινή μας αναφορά γιατί έτσι γνωριστήκαμε, οπότε είναι λογικό. Τώρα ο Σεφερλί, ρε φίλε, νιώθω ότι στο ελληνικό zeitgeist, ας πούμε, είναι πολύ ψηλά. Όλοι τον ξέρουν, όλοι τον έχουν δει. Είτε όπως οι μαμάδες μας πάντες δεν τον μπορώ, αυτό το βλάκα πάντα. Είναι σαν να είμαστε σε μια. Θυμάσαι τότε που είχα έρθει, παίζατε σε ένα στο. Δεν θυμάμαι. Και είχα έρθει πάνω να πω για. Σάββατον, στον Γκάζι. Ναι. Πέρσι, στα Ροξαριλίκια. Μπράβο, Ροξαριλίκια. Και φαντάζομαι πώς εκεί αράζουμε είναι αυτή τη στιγμή έχει κάνει ο Σεφερλής. Τι κάνετε τώρα, Μπεναλάκες, καλά είστε. Μπα, και εξαφανίστηκε. Αυτό είναι η μισή ώρα που μιλάμε. Τέλεια, μου αρέσει. Αλλά ναι, ωραία, μια χαρά. Άρα, ξέρω επίσης ότι είσαι μεγάλος fan D&D. Παίζεις πολλά χρόνια D&D. Παίζω σίγουρα το 15. Οκ, άρα χρυσή δεκαετία. Όχι, λίγο μαλακίες λέω. 7 ετία. Οκ.
Και εγώ κάπου εκεί έπαιξα πρώτη φορά όταν ήμουν Δευτέρα, Τρίτη Λυκείου. Και μετά όταν ήμουν φοιτητής παίζαμε σταθερά, ήμουν σε 2-3 πάρτι. Και τώρα έχω να παίξω πολύ καιρό. Τελευταία έπαιξα πριν 2-3 καλοκαιρία το Curse of Strahd. Όπα, Ναι, έχω να παίξω πολύ καιρό. Και είχα κάνει ένα πολύ cool πράγμα, γι' αυτό πολύ γαμάτος. Στο τέλος του Curse of Strahd, δεν ξέρω αν το έχεις παίξει. Το έχεις παίξει. Το τέλος δεν το έχω παίξει, δεν πειράζει. Απλά είναι η καρδιά του ψηλά σε ένα πύργο και έχει μια πολύ στενή σκάλα. Και παλεύεις ρε παιδί μου στη σκάλα και άμα πέσεις, πέφτεις τύπου στον πάτο του πύργου και πρέπει να τον ξανανεύεις. Και τρως φολτάματα και τέτοια. Και είχα μάγο και πάμε να μας ρίξουν από τη σκάλα και λέω έχω reaction και μου λέει ναι, και ωραία, καστάρω Wall of Stone και κλείνω την τρύπα για να μην πεθάνει όλο το πάρτι. Και έσωσα όλο το πάρτι και ήμουν πολύ. Ξέρεις, σε βάζει. Ποιος είμαι. Ναι. Ναι, αλλά ξέρεις, το Wall of Stone σπάει γιατί είναι concentrate, οπότε. Ναι. Δεν έχει concentration. Ναι, τι θέλω να πω. Κοίτα, παίζω καιρό και αισθάνομαι ότι δεν παίρνει την αξία που του. Στην Ελλάδα που του αποσκοπεί. Όχι. Που του αναλογεί. Έχω τελειώσει και γυμνάσιο, να ξέρεις, έχω τελειώσει γυμνασιάκι. Μετά τον υπηαγωγείο σταμάτησα στο σχολείο. Πήρα ό,τι χρειαζόμουν. Ό,τι χρειαζόμουν το πήρα. Α, Β, Γ, Δ. Τελεία. Λοιπόν, ναι, δεν παίρνει την προσοχή που του αναλογεί, πιστεύω. Όχι, ισχύει. Θα μπορούσε να είναι πολύ πιο. Εντάξει, έχουν γίνει κάποια πράγματα τύπου μια ζαριά και ένα καιρό που είναι ωραία εκπομπή κιόλα. Γιατί σταμάτησε αυτό. Νομίζω καλά πήγαινε. Για D&D Ελλάδα, 150.000 views το επεισόδιο, καλά είναι. Καλά είναι, ναι, ισχύει. Και εντάξει, και ήταν και όντω και δημοφιλές το cast, δηλαδή ήταν η Χρήση, ήταν ο Ζήσης, ήταν. Ο Ρουμπούλιας, ο Δούκογλου, ο Στέλιος, ήταν καλό. Ήταν πολύ καλό. Γιατί σταμάτησε αυτό το πράγμα, δηλαδή αισθανόμαι ότι. Θα φέρω κάποιον από τους συντελεστές εδώ γιατί είναι κομική, τους ξέρω, θα τους πρέπει να το συζητήσουμε. Ναι, και εσύ εδώ από πάνω. Ρώτα τους. Ρώτα γιατί. Και θα κάνω και ένα παιχνίδι. Και γιατί θα παίξω εγώ μάγο. Και να μην παίξω και καλά. Ρώτησε το. Θέλω εγώ να με ρογκ. Λοιπόν, ναι, D&D, καμώ. Άρα είστε και λόγω board gamer, είστε των επιτραπεζίων, φαντάζομαι, γουστάρεις. Τι έχεις, εγώ δεν παίζω πολύ, αλλά πες μου λίγο έτσι αγαπημένα και τύπου. Έχω ένα το οποίο αγαπάω να μισώ. Είναι αγαπημένο, παύλα, το μισώ αυτό το παιχνίδι. Αυτό το παιχνίδι λέγεται Dune. Παιδιά, όποιοι μας βλέπουν, σας παρακαλώ, μην παίζετε Dune. Πρέπει αυτή η μάστιγα να φύγει. Λοιπόν, είναι κακό παιχνίδι, ρε. Είναι κακό. Γιατί το λέω, γιατί είναι πάρα πολύ ανταγωνιστικό. Τύπου έχω δει άτομα να βρίζουνε. Να είναι χαμός, να τσακώνονται λες και χρωστάνε λεφτά, ξέρω. Δηλαδή, ας πούμε, τις προάλλες είμαι στο σπίτι του Αντώνη, ενός φίλου μου, από την Παλίνη. Fun fact, κολλητό σπήλιου πρέπει να είναι. Ναι, λοιπόν, και αράζουμε, κάτι συζητάμε. Και μου λέει: δώσ' μου ένα λεπτάκι, θα παίξω καμιά ωρίτσα, επειδή αράζαμε ώρες εκεί. Θα παίξω καμιά ωρίτσα ένα Dune. Εντάξει, μπαίνει μισή ώρα αργότερα. Τι είναι αυτά! Από το PC του. Έβριζε από το PC του. Και παίζει το επιτραπέζιο στο PC. Ναι, το επιτραπέζιο το παίζει στο PC. Και εγώ μαζεύω με τα παιδιά, με board gamers διάφορους και παίζουμε το επιτραπέζιο. Φίλε, άστο. Είναι με ομαδούλες. 3 vs 3 ομάδες. Κάνετε. Πολύ ξύλο. Άμα χάσεις, άμα κάνεις λάθος και χάσεις, άστο. Καλύτερα κάνεις εμπούκου. Καλύτερα κάνεις εμπούκου. Άμα χάσεις. Χαρακύρι. Το σεμπούκου τι είναι? Δεν έχω ιδέα, αλλά δεν είναι αυτό νομίζω. Έχω ιδέα ότι δεν είναι αυτό που λες. Κάνε χαρακύρι. Λοιπόν, που λες, φίλε, ναι, την τελευταία φορά χάσαμε, δεν θεωρώ εξαιτίας μου και έτρωγα κράξιμο κανένα διήμερο. Αλήθεια, ναι. Έχω τώρα δουλεύω ένα beat, ωραία πάσα μου έδωσες, που λέω ότι οι παρέες παίζουν επιτραπέζια, απλά ψάχνουν αφορμή για να τσακωθούν και δεν θέλουν ποτέ να παίξουν actual επιτραπέζια, απλά θέλουν να βριστούν. Ναι, αυτό γίνεται με το Dune. Δηλαδή, αν από την παρέα κάποιοι δύο έχουν εχθρά, λένε. Θα παίξουμε το βράδυ. Τράβα. Ναι. Παίξουμε το βράδυ. Ναι. Και τι είναι, τύπου στα στρατέγκο. Είναι full στρατηγική, full. Έχεις ας πούμε το χαρακτήρα σου και πας σε διάφορες περιοχές και παίρνεις πράγματα, resources διάφορα και πρέπει να ανεβείς με διάφορα πράγματα που κάνεις σε μια στήλη με πόντους. Κάνεις πράγματα, ανεβαίνεις. Ωραία. Και οι τρεις φίλοι, οι τρεις σύμμαχοι, ναι, που είναι group, ανεβαίνουν όλοι μαζί και σε κάποια φάση τελειώνει το game και μετράνε τους πόντους. Εγώ είμαι στο 8, εσύ στο 10, 18, ο άλλος είναι στο 3, 18 και 3, 21 ας πούμε κάνει, νομίζω, Πολύ γρήγορα μαθηματικά, έτσι. Μπαμ, το μαθηματικό μου είναι φίλε σήμερα. Αυτό μάλλον είναι τέλειο. Παίζει. Ωριακά, άμα δεν βαρεθώ πολύ, θα κάνω ένα μοντάζ για να το ανεβάσω στο TikTok που λάθει εσύ και θα παθαίνεις αυτά τα δικά σου. Λοιπόν, 21 πόντι βιές τους πολλούς των άλλων και νικάς έτσι. Αλλά είναι πολύ πλοκό ρε φίλε και μου έχει φάει τη ζωή. Μου έχει φάει τη ζωή, δεν παίζω τόσο. Εννοώντας τη ζωή ότι σε φάση πάντα λένε Διουνάκι σήμερα. Και με σε φάση θέλω να το κάνω αυτό στον εαυτό μου ή όχι. Δεν ξέρω. Σαν παρέα που παίζει LOL είστε. Ναι. Έλα να μπούμε άλλο ένα, δεν θα χάσουμε 10 σερίτες. Ναι, αυτό ακριβώς. Γυναίκα, δεν θα έρθω σήμερα.
Ναι, Έχω να πολεμήσω στους Χάρκονεν. ναι, έτσι πάει. Έτσι πάει. Τους Χάρκονεν. Οκ, σκληρό. Έχεις ολοκληρώσει ποτέ παιχνίδι Μονόπολη? Δεν παίζει να έχω ολοκληρώσει ποτέ παρτίδα Μονόπολη. Όχι. Ναι, με τον πατέρα μου. Με τον πατέρα μου και τον αδερφό μου, πάντα νίκα και ο αδερφός μου, κλασικό. Να μπω αρχίδι τώρα. Ναι, μπορεί. Μπορώ να το πω αρχίδι. Ναι. Κλασικό αρχίδι αδερφό μου. Άμα δείτε το podcast, καλό είναι, θα πάρουμε views. Και να τσακωθείτε μετά στα σχόλια από κάτω, θα το φτιάξουμε. Εγώ αρχίδι, ρε. Εσύ δεν έχεις ιδέα τι πάει να πει οικονομία, να πούμε. Λοιπόν, διαχείριση πόρων. Whatever. Γιάννη, γι' αυτό δεν μας μιλάει η μαμά. Γιατί πήρες και έκανες διαχείριση σπόρους της και είμαστε φτωχοί τώρα. Εντάξει, Γιάννη! Που το λένε Γιώργο, ξέρω εγώ. Γιατί με λες Γιάννη, βρε μαλάκα, Γιώργο με λένε. Εντάξει, Αγαθοκλή. Whatever. Λοιπόν. Τι άλλο, πάρτι και τύπου Dixit, φαντάζομαι παίζεις τέτοιο που είναι πολύ κλασικό Dixit. Α, ναι, Dixit. Το άλλο που είπες πριν, Mysterium. Mysterium, ναι. Πολύ ωραίο game. Κοντά στο D&D κιόλας κάπως λίγο με το. Ναι. Επειδή έχεις σαν DM, ας πούμε. Ναι, έχεις ένα DM και ναι. Αλλά γενικά παίζω διάφορα επιτραπέζια. Τώρα τελευταία δεν παίζω. Γιατί είμαστε όντως πολύ στο grind. Επειδή είμαι ψηλό άνεργος. Είμαι ψηλό ανεργάκος. Δηλαδή είμαι λίγο underground, άνεργος, τύπου χωρίς επίδομα, τίποτα. Εμείς ζούμε λίγο στον υπόνομο, θαρώ. Εμείς οι άνεργοι χωρίς επίδομα. Είσαι βάση, μαλάκα, πώς θα βγει σήμερα το ψωμί, ρε μαλακές. Θα κάνουμε, δηλαδή. Πρέπει να φάω εγώ μέχρι το τέλος της μέρας ιδανικά. Κάτι πρέπει να γίνει σήμερα. Δηλαδή είμαστε λίγο barbarians. Δηλαδή βγαίνεις στο δάσος και κυνηγάς πουλιά. Σαν το Ράμπο, πετάς από το δέντρο. Οπότε επειδή είμαι λίγο τέτοιο, δεν έχω πολύ χρόνο για να κάνω. Να περάσει καλά. Δεν έχω και πολύ χρόνο να περάσω καλά. Είμαι όλη μέρα στο πίτινες. Στο αυτομαστίγωμα όλη μέρα. Οπότε είναι αυτό. Σκληρό. Όντως, είναι σκληρό αυτό το αυτομαστίγωμα. Γιατί σκέφτεσαι, επειδή είσαι άνεργος και έχεις χρόνο, όταν αράζεις, σκέφτεσαι, δεν θα πρέπει να κάνω αυτό τώρα. Πρέπει να κάνω κάτι, πρέπει να είμαι πιο τέτοιο, ας πούμε. Συγγνώμη. Εγώ τώρα είμαι παραγωγικός, ας πούμε. Ναι, αυτό. Ναι, παίρνεις ιδέες. Ηρέμησε, παίρνεις ιδέες. Οκ. Θα κάνεις κάτι με αυτές τις ιδέες? Όχι. Έχω εδώ τηλεόραση. Όχι, απλά τις παίρνω. Δεν έχω να τις δώσω κάπου. Ναι, γάμισε εδώ. Ναι, είναι περίεργο, όντως είναι περίεργο να είσαι άνεργος, αλλά απ' την άλλη είναι τέλειο γιατί βλέπεις όλους τους άλλους που δουλεύουν και εσύ στέλνεις αυτά τα κλασικά τα βίντεο ομαδικές. Σε φάση, έλα μαλάκι για καφέ, θα έρθει κανένας 3 ώρα το μεσημέρι. Όλοι είναι ξεροθαλιάζουν στις δουλειές τους. Όχι, χειρότερο, 10 ώρα το πρωί. Άλλος έχει πάει 10 ώρα το πρωί Δευτέρα, άλλος έχει πάει μόλις δουλειά και είναι έτσι. Και εσύ είσαι, μαγιές, πού είστε? Μα δεν καπνίζεις. Ναι, sorry. Όταν είσαι άνεργος, εγώ σημαίνω διάφορα. Σε μας στέλνεις βίντεο, έλα ρε, εγώ είμαι παραλία. Άντε γαμίζεις και εσύ. Μα είναι Δεκέμβριος, τι κάνεις εκεί? Ναι, κάπως έτσι είναι λίγο η φάση grind τώρα, οπότε θα δούμε. Κάνω πολλά πράγματα, γι' αυτό και ξανασχολήθηκα με το stand-up. Λίγο stand-up, λίγο streaming. Γιατί έχει πάρα πολλά λεφτά το stand-up. Πάρα πολλά. Δεν βλέπεις εμένα εδώ. Οπότε λέω να το κάνω, έτσι. Ναι, αυτό. Οκ, μια χαρά. Ωραία, τέλεια. Σ' αρέσει το stand-up που βλέπεις, παρακολουθείς καθόλου ή είσαι πιο πολύ του ότι ξέρω εγώ, σκάσεις παραστάσεις και τέτοια? Και τα δύο. Βέβαια τώρα τελευταία με τις παραστάσεις λίγο το έχω αφήσει, αλλά όταν λέω τώρα τελευταία, όντως κάνα μήνα-δύο πήγαινα, αλλά τώρα κάνα μήνα-δύο δεν έχω πάει πολύ. Θα δούμε. Τι θέλω να πω. Ναι, βλέπω full. Καλά, δεν φαντάζεσαι. Έχω δει full Netflix, special, τα πάντα. Σούλτσι, Σαπέλ, whatever. Τα πάντα. Και μπορώ να πω ότι είναι δύσκολο το άθλημα. Είναι πολύ δύσκολο. Και συγγνώμη, είπαμε, δημοτικό. Θεωρώ ότι δεν σχολιάζεται αρκετά το πόσο δύσκολο είναι το stand-up. Νομίζουν όλοι που βλέπουν το stand-up λένε μαλακή αστείο. Ναι, μαλακή αστείο. Για να σε δω. Έχω μια πολύ ωραία ιστορία να σου πω. Είχαμε πάει με τον Θοδωρή και τον Χρήστο και είχαμε παίξει ένα λύκειο. Στην Εύβοια. Και το κάνατε αυτό στη ζωή σας? Γιατί μας καλέσανε, εν πάση περιπτώσει, είναι η σωστή απάντηση. Πρέπει να πω δημόσια. Και λοιπόν, ξεκινάω εγώ, βγαίνω, παίζω και όσο παίζω είναι ένα σερβιτόρος εκεί. Τώρα, ο σερβιτόρος στο χώρο είναι ένας χώρος που παίζουμε για ένα λύκειο. Οπότε τα κοριτσάκια που είναι εκεί είναι 16 και αυτός τώρα 25 και πάει και κάνει αυτό το σερβιτοριλίκι που κάθεται τύπου στο τραπέζι και φλερτάρει με τα κοριτσάκια ενώ τους ρίχνει 10 χρόνια γιατί είναι αηδίας. Και είναι τώρα άλλος στην Εύβοια σερβιτόρος και φοράει μαύρο φανελάκι, τζιν κολλητό με σκισίματα και Dr. Martens σε φάση. Σιγά βρε γόη του χωριού, σαν ίσως τόσο γόης να έχεις φύγει από το χωριό κάποια στιγμή, λέω εγώ τώρα. Και ξεκινάω εγώ, παίζω, κάνω την παράσταση και σχεδόν σε κάθε punchline που λέω αυτός απαντάει. Ο σερβιτόρος. Ναι. Και κάποια στιγμή ο Χρήστος Θεοδωρής τον πιάνει και του λέει αδερφέ, ξέρω εγώ, όχι, μη, κάνει ησυχία και τέτοια.
Περνάει η ώρα, ανεβάζω το Θοδωρή, κατεβαίνω, αράζουμε με τον Χρήστο, εκεί τα λέμε. Έρχεται αυτός και μας λέει: παιδιά, μπορώ να ανέβω κι εγώ λίγο. Και του λέμε: ο Χρήστος, chaotic evil όπως πάντα. Ναι, αδερφέ, ανέβα, εννοείται. Chaotic evil! Ναι. Σε βάζει, ναι, αδερφέ, ανέβα. Μόλις τελειώσω την παράσταση, γιατί έβγαινε νομίζω δεύτερος ο Χρήστος. Μόλις τελειώσω λέει την παράσταση, παίζουμε το όνομά σου. Τάδε, ξέρω εγώ, εντάξει, δεν θα μου δώσει και το όνομά του παιδιού. Ναι. Ωραία, του λέει: θα σε φέρω. Παίζουμε, τελειώνουμε την παράσταση, κάνει ο Χρήστος. Και τώρα θέλει να ανέβει και ο σερβιτόρος, ο Τάδε, ξέρω εγώ, ο Αγισίλας, ας πούμε. Ανέβει πάνω. Και ανεβαίνει. Παίρνει το μικρόφωνο. Το μικρόφωνο ξέρεις, πρέπει να το έχεις εδώ, ξέρω εγώ, για να σε πιάνει. Αυτό το έχει εδώ. Το έχει μακριά του. Δεν κάθισε ποτέ μες στο φως γιατί τον τύφλωνε, δεν καταλαβαίνει το φως πρέπει να σε τυφλώνει. Οπότε ήταν τύπου ένα κενό σκαμπό και αυτός τύπος ήταν δίπλα, ξέρω εγώ, στο έχει που χτυπάει προβολέας. Και λέει: θα σας πω ένα ανέκδοτο. Και κάθε φορά μας λέει ένα ανέκδοτο τύπου ανοίγει ένα νέο μπουρδέλο στη φύση και πάει ο λαγός. Και λέει στην τσατσά, τι θα μου δώσει να γαμίσω. Και του λέει: τσατσά, τι θες να γαμίσω. Έχω κουνελάκια. Λέει: κουνελάκια, γάμα κι εγώ. Λέει: δεν θέλω κάτι. Του λέει: θες, ξέρω εγώ, σκιουράκια. Όχι σκιουράκια, λέει: γάμα κι εγώ. Του λέει: έχω φέρει ένα πάρα πολύ ωραίο φίδι. Είναι εκεί σε μια κουφάλα δέντρου. Πήγαινε, λέει: χτύπα την πόρτα, θα κάνει δουλειά σου. Είναι το φίδι μέσα στην κουφάλα του δέντρου και κοιμάται. Πάει αυτό, χτυπάει την πόρτα, ξυπνάει το φίδι τρομαγμένο, το βλέπει και τον τρώει το λαγό. Και ξαναπέφτει για ύπνο. Περνάει λίγη ώρα, ξυπνάει και λέει: κάτσε ρε, εγώ δεν δουλεύω. Τι κάνω, δεν γίνεται να τρώω τους πελάτες. Τον φτύνει και γυρνάει ο λαγός και κάνει: καλά, τι τσιμπούκι ήταν αυτό, μάνα μου. Λέει αυτό το πράγμα, παίρνει ένα σχεδόν γέλιο, θα το πω. Ένα ημιγέλιο. Και απλά μετά έρχεται, βγάζει όλο το κοινό με εμάς φωτογραφίες, αυτόν δεν μιλάει κανένας προφανώς. Και έρχεται μετά, μας πιάνει να βγάλουμε φωτογραφία και γυρνάει και μας κάνει: τελικά είναι δύσκολο αυτό που κάνετε. Ναι! Δεν έχω ξανανιώσει τέτοια δικαίωση, τέτοιο κάρμα. Μαλάκι. Περίμενα να πεις να έχει ένα punchline του τύπου: ωραία, φίλε, τι που ήταν αυτό. Και εκεί να γυρίσει στις κομπελίες και να κάνει: ωραία, θα δω. Εκεί θα τέρμα σλίζερ. Ναι. Εκεί του πετάς κάτι τύπου. Ναι, σκαμπό. Αλλά εντάξει, ευτυχώς ήταν λίγο. Το μάζεψε, ναι, αλλά. Μαλάκα έλεος. Ναι, αυτό που δεν το καταλαβαίνει πολλοί κόσμος αυτό δυστυχώς. Ότι ρε φίλε δεν γίνεται. Είναι πολύ δύσκολο. Ναι. Είναι δύσκολο. Και θέλει πολλή προπόνηση. Ναι. Είναι μυς. Είναι όπως είναι όντως ένας αθλητής, απλά είσαι άλλη μορφή προφανώς, αλλά έχει την ίδια λογική προετοιμασία, την ίδια λογική δέσμευση. Και το καταλαβαίνω αυτό τώρα που είμαι άνεργος, ρε φίλε, που όντως κάθε μέρα, ρε φίλε, το βράδυ, έστω κάποια στιγμή στη μέρα, θα προσπαθήσω έστω να κάνω μια σημείωση για να αναπτύξω κάτι. Αλλά θέλω, ρε παιδί μου, να έχω πάντα κάτι να το δουλεύω, γιατί δεν μπορείς. Άμα το αφήνεις, αφήνει full. Είναι πολύ. Ναι, σε αφήνει full. Όχι ότι ποτέ έγραφα τρελά αστεία, έτσι, αλλά τώρα, ας πούμε, το άφησα 6 μήνες. Ωραία. Πήγα να το πιάσω και λέω: τι, πώς. Ναι, κάτσε πριν. Πώς γίνεται αυτό ακριβώς. Τι κάνω τώρα εδώ. What? Όλες οι λέξεις μου φαίνεται σοβαρές. Δεν μπορώ να ενώσω λέξεις και να ακούγονται αστείες με τίποτα. Μωρέ, κυνηγάς πιο πολύ την ανατροπή, δεν χρειάζεται να είναι απαραίτητα αστεία η λέξη. Καλά, μπορεί προφανώς. Δηλαδή, είναι άλλο να πεις. Πώς να σου πω, ξέρω εγώ. Ναι, τώρα δεν έχω κάποιο παράδειγμα. Είναι σαν. Ναι. Όντως, είναι να πεις έγινε χαμός και έγινε ματομούνι. Είναι άλλο πράγμα. Δεν είναι απαραίτητα αστεία λέξη το ματομούνι, αλλά θα έχει άλλη ανατροπή, θα έχει άλλη αντίδραση. Ναι, αυτό. Βλέπεις, αυτό είναι ρε φίλε πράγματα στο ζώντα που προφανώς δεν τα ξέρεις. Δεν τα ξέρω εγώ. Στο ότι με μια λέξη, με ένα κόμμα, με μια παύση. Ναι, η παύση είναι. Θυμάσαι ένα αστείο που λέω δεν ξέρω τι να κάνω με τα χέρια μου όταν παίρνουν επίπες. Ναι. Αυτό στην αρχή το έλεγα και μετά έκανα κατευθείαν την κίνηση. Όταν έβαλα την παύση, λέω δεν ξέρω τι να κάνω με τα χέρια μου όταν παίρνουν επίπα και ο κόσμος σκέφτεται τι λέω. Ξαφνικά παίρνω ένα πολύ μεγάλο γέλιο μόνο από την παύση. Και μετά κάνω και την κίνηση και γελάνε πάλι. Οπότε μετράει πάρα πολύ. Ναι. Γιατί υπάρχει η σκέψη παύση έχει και κλιμάκωση τύπου είναι παύση, μισή παύση και μισό τη μισή και ανάλογα πώς το χρησιμοποιείς. Έχει πολύ τέτοιο. Μισό τη μισή παύση. Ναι, τι λες, νόμιζα ότι απλά μισή την παύση. Μαλά παύση σε μισό. Συγχαίρω με τις παύσεις. Θέλω να πω το κείμενο μου να φύγω. Μαλάκες, έλα, πού είναι. Αυτό το έκανα παλιά όταν δεν πήγαινε καλά τύπου το set μου και καταλάβαινα ότι δεν θα πάει καλά σήμερα. Αλλά μου λέει, ωραία, βάλει το αυτόματο και πήγαινα. Γεια σας. Καλό βράδυ. Εντάξει, άμα είχες λίγα άτομα ή άμα δεν. Άμα δεν τραβούσε, ρε φίλε, αλλά το έχω ξεπεράσει και αυτό πλέον και με σφασί, όχι. Μην είσαι έτσι. Εδώ έχεις έρθει να δουλέψεις. Κάτσε, φάτο. Πάρ' τους αν μπορείς να τους πάρεις κιόλας. Δείξε ότι είσαι μάγκας και. Αυτό είναι κι άλλο ένα μεγάλο πράγμα. Ότι είναι και το κοινό, ρε φίλε. Τώρα θα πας στο Λύκειο, ας πούμε, που παίξατε. Πήρατε γέλια, ξέρω εγώ. Παράδειγμα τώρα. Είναι λίγο περίεργη συνθήκη συγκεκριμένη, αλλά ναι. Και άμα τους πάλι, άμα παίξει λίγο, κάνεις crowdwork και τέτοια, γουστάρουνε.
Γιατί είναι. Εντάξει, προφανώς και η πιτσιρίκα είναι λίγο σε φάση. Εγώ είμαι πιο αστείος και έχω αυτή τη εφηβεία. Ή άμα κάτσει να του πει μια ιστορία τύπου, επειδή συνήθως μαζεύουν λεφτά για εκδρομή όταν μας καλούν να παίξουμε σε λύκεια. Ρε φίλε, του λε, ξέρω εγώ είχα πάει εκδρομή και έγινε αυτό. Ξέρω, του λε και μια ιστορία δηλαδή και του αρέσει. Όχι, είναι ωραία. Σε όλες τις καταστάσεις μπορεί να βγάλει γέλιο. Είναι πολύ δύσκολο να μην βγάλει. Πρέπει να είναι πολύ κακή ημέρα, πρέπει να είναι πολύ κακοί παράγοντες και το να κατηγορήσει το κοινό συνήθως είναι ο τελευταίος παράγοντας. Και είναι δείγμα επίσης πολύ κακού κωμικού. Δεν ήταν καλή σήμερα, δεν γελάσανε. Άντε ρε βλακά τους εσύ να γελάσουν, βλακά στην δουλειά σου. Ναι, ισχύει. Τέλος πάντων. Καλό. Κατά τα άλλα, νομίζω αυτή την περίοδο, εσύ που είσαι άνεργος τώρα, θεωρείς είσαι full παραγωγικός, δηλαδή είπες ότι θες να αναπτύξεις κάτι, το κάνεις κάθε μέρα. Όχι κάθε μέρα, αλλά τύπου σίγουρα όταν, έστω και αν είμαι έξω, έστω και ό,τι και να κάνω κάποια στιγμή θα βρω κάτι έστω και θα κάνω μια σημείωση. Οπότε χαίρομαι γι' αυτό. Δηλαδή, το έλεγα και στον κρύο αυτό, δεν ξέρω πόσα podcast θα πω ότι γράφω αυτό το κείμενο, αλλά θα το πω πάλι. Μας πήραν δώρο, όταν έμεινα με τον αδερφό μου, μας πήραν δώρο μια Αλέξα. Και εγώ και τη φοβόμασταν και δεν τη συνδέσαμε ποτέ. Θέλω να γράψω, ρε παιδί μου, ότι φοβάμαι ότι η Αλέξα μας παρακολουθεί. Οπότε τη λέγαμε με τον αδερφό μου βλακίες μέχρι να αυτοκαταστραφεί. Και θέλω, ξέρεις, έχω αυτό το premise τώρα και πρέπει να το χτίσω, να το κάνω αστεία. Αλλά έτσι όπως το έγραφα, τύπου σημειώσω αυτό. Λέω, κάπως πρέπει να το ξεκινήσω. Ξεκίνησα να γράφω, ξέρω εγώ. Είναι περίεργο να λαμβάνεις δώρα, ειδικά αν, ας πούμε, αυτό το δώρο έχει μια ευθύνη. Π.χ. αν κάποιος φέρει ένα πουλί ή Θεός φυλάξει ένα παιδί. Οπότε από εκεί που ξεκίνησα να γράψω για την Αλέξα, τελικά ξεκίνησα να γράφω ένα beat για δώρα. Ξέρεις, και άρχισε να αναπτύσσεται μόνο του. Καλό. Οπότε αυτό, ρε φίλε, όσο το κάνεις και όσο προσπαθείς να γράφεις, θα σου δεις ότι θα σου βγαίνει σχεδόν οργανικά ότι ξεκινάς να γράψεις μια ιδέα και θα καταλήξεις να γράψεις ένα beat. Ναι, κατάλαβα τι εννοείς. Εντάξει, αισθάνομαι ότι αυτός που ονομάτισε την Αλέξα είχε, ας πούμε, μπροστά του μια γκάμα από κακά ονόματα και είπε, λοιπόν, έχουμε Θοδώρα, έχουμε Αλέξα, έχουμε Ζουμπουλία. Καλλιόπη. Έχουμε Καλλιόπη. Αφροξυλάνδη. Πρέπει να διαλέξω. Άντε την Αλέξα, τι να κάνω. Μαλάκα είναι κακό όνομα και δεν μπορώ να διανοηθώ ότι κάποιος το επέλεξε. Επίτηδες. Ποιο είναι, προτιμάς τη Σιρή. Έστω. Η Σιρή καλύτερη. Εμείς οι μία iPhone-άκηδες έχουμε τίποτα. Νομίζω έχουμε το Google. Μπορείς να πεις το OK Google και να του δώσεις κάποιες φωνητικές συντελές, αλλά ναι. Αφού αγόρασε η Google το Android, δεν φτάμε εμείς. Ναι, αυτό. Και δεν του δώσει κανένα όνομα, λέγεται Google. Οκ, εντάξει. Νομίζω τώρα έχουν φτιάξει κάποιο assistant, λέγεται Nexus, νομίζω. Κάτι έχουν φτιάξει και αυτοί κάποιο AI assistant για το. Δεν θυμάμαι, ναι. Δεν τα πολύ παρακολουθώ, δεν είμαι τόσο. Εγώ απλά θέλω το κινητό που ανοίγει το Instagram, ξέρεις κάτι. Δηλαδή ήθελα να βλέπω τι γίνεται. Να ανεβάζω stories και έτσι. Το ίδιο έπαθα και πριν, από εδώ κάτω. Μου ήρθε αυτή η περίεργη μυρωδιά που δεν ξέρει αν είναι κουράδα ή μαγειρεύει κάποιο γιουβαρελάκια. Τη θυμάσαι. Μια συγκεκριμένη μυρωδιά. Μ' αρέσει που αυτές είναι οι δύο επιλογές το τι μυρίζει. Τύπου κάποιο σχέστηκε, κάποιο φτιάχνει γιουβαρελάκια. Αλλά τι αυγολέμονο ή τα κόκκινα. Τα κόκκινα. Okay. Καλοκαιρινά, ναι. Που είναι λίγο πιο έντονο και λες ή είναι κουραδό σκατό, σκύλου, συγγνώμη, ή γιουβαρελάκια. Και ψαχνόμουν, μάλλον γιουβαρελάκια ήταν. Αυτό έπαθα πριν κάτω. Και γιατί το είπα αυτό. Και γιατί το είπα αυτό τώρα. Θέλω να δω στο κεφάλι σου πως ξέρεις, νιώθω ότι έχει ένα τεράστιο χάρτη, αλλά όλα καταλήγουν σε αδιέξοδο. Δηλαδή το prize, δηλαδή είναι ένα τεράστιο χάρτη και το prize είναι κάπου στη μέση. Αλλά το prize δεν έχει δρόμο, είναι αδιέξοδα όλα. Δεν πας κάπου στο prize. Ένας λαβύρινθος δεν θα βγεις ποτέ. Σαν το λαβύρινθο στο Harry Potter, έχει τέρατα, έχει. Ναι, και δεν καταλήγεις κάπου. Απλά είναι όλα. Ναι, κάπως έτσι είναι ο κεφαλός μου, η αλήθεια είναι. Καθημερινά έτσι. Έστειλε ένα μήνυμα προχθές η γυναίκα μου. Ήθελα να της γράψω ότι ευχαριστώ για το τάπερ που μου έφτιαξες. Και ήταν πολύ ωραίο. Μαλάκα, αν δεις το βίντεο, ανοίγω το ψυγείο, λέω καλά εδώ πέρα, άκου τι έγινε το αμάξι. Έχω ανοίξει το ψυγείο, δίνω το τάπερ και μου λέει το αμάξι μου. Το αμάξι μου πήγε 250 ευρώ με γάμισο, αλλά δεν μπορώ να καταλάβω γιατί βρίσκω πλατό μετά από 2 χρόνια. Α, ναι, και το τάπερ, ευχαριστώ για αυτό. Και κλείσω το ψυγείο και μου γράφει ένα μήνυμα, μου λέει μαλάκα, απαράδεκτο μετά από τόσα χρόνια να συμβαίνει ακόμα αυτό. Απαράδεκτο μετά από τόσα χρόνια που είμαστε μαζί να ανοίγει το ψυγείο και να μου μιλάς για το αμάξι, ξέρω. Μαλάκα, περίεργο, όντως. Οριακά έπρεπε να ανοίξω το καπό του αμάξι μου και να πω λοιπόν, τα γιουβαρλάκια τα βλέπεις. Τέλεια αυτά μου. Μπράβο, αγάπη μου. Μπράβο, αγάπη μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτό το τάπερ. Στάζει νερά. Βγάζει ατμόσφαιρα. Νομίζω κάτι σου έλεγε το πώς γράφω ένα αστείο και φτάσαμε στα γιουβαρλάκια και στο. Ναι, κάτι μου έλεγε ότι. Γράφεις κάτι το beat και. Δεν ξέρω κάπου. Πώς χτίζεται μια ιδέα. Εγώ κάπως εκεί στο beat. Α, ναι, μπράβο. Και το σκέφτηκα και έγραψα έκανα ένα βιντεάκι μικρό και λέω μπορεί να το αναπτύξω αργότερα. Για μυρωδιές γενικά. Ας πούμε, έχεις παρατηρήσει που η μυρωδιά της χλωρίνης, αν μείνει, βρωμάει σαν. Καμιά φορά μυρίζει σαν. Πώς μυρίζει χλωρίνη αν μείνει. Δηλαδή, αν ρίξουμε χλωρίνη εδώ μέσα και το αφήσει. Και άμα ξαναμπεί μετά από κανένα 2 ώρο, δεν βρωμάει σαν κατήλα. Όχι κατήλα.
Κάτι περίεργο. Αφήνει μια πολύ έντονη μυρωδιά πάντως, τύπου χλωρινίλα. Ναι, αλλά δεν είναι ωραία. Είναι βρώμα. Και λες, γιατί βρώμα εδώ με μέσα. τη μυρωδιά του, γιατί έχει κάποιο αρωματικό του που θα είναι λεμόνι ή whatever. Φεύγει τη λεμονίλα και όντως και μένει η μυρωδιά της χλωρίνης που μυρίζει αυτό το καθαριστικό, το νοσοκομιακό που είναι πολύ έντονο. Ναι, αυτό. Γενικά μου αρέσει να συνδέω πράγματα ασύνδετα. Καλά. Αυτό είναι και μια κομική βάση. Ή το κοτόπουλο. Αν βράσει κοτόπουλο. Δεν ξέρω, τώρα αυτό είναι για. Λοιπόν, και το κλείσει την καθαρόλα και το αφήσει. Και το ανοίξει μετά από 2 ώρες. Αλλά βρωμάει. Βρωμάει ψοφίμι. Και ναι, γιατί μαζεύεται και υδρατμούς και όλο και το ανοίγει και βγαίνει και η πρώτη τέτοια. Δηλαδή είναι πράγματα ασύνδετα. Η καθαριότητα βρωμάει άσχημα. Το κοτόπουλο θα το φας, μυρίζει ψοφίμι. Τι φάση. Ναι. Okay, ναι. Έχεις δίκιο πάντως. Αυτό που λες είναι μεγάλη αλήθεια. Το ότι κοιτάμε πώς να βρούμε πράγματα τα οποία δεν θα έπρεπε με κανέναν τρόπο να συνδέονται και καταλήγουν να συνδέονται. Τα κάνεις εσύ βασικά, ενώνεις τα νήματα. Το οποίο είναι πολύ δύσκολο. Ναι, όπως το ότι ώρα στο δεχλυντήριο για μένα πιστεύω ότι ήταν πραγματικά για το squirting, για το γυναικείο squirting. Όλο το lore περισσεύεται γύρω από αυτό. Ναι. Γιατί είναι όλα περισσεύονται γύρω από το δάχτυλο, έτσι. Πώς θα το χρησιμοποιήσω σωστά κάτι γύρω από το. Όχι. Τρολάρω. Χαίρομαι πολύ που το είπες αυτό, γιατί στο beat που σου έλεγα που λέγεται επιτραπέζι, ότι όλες οι παρέες παίζουν επιτραπέζι προσπαθούν να τσακωθούν. Λέω ότι είναι μια παρέα που πάντα θα πει, ξέρω εγώ, τύπου θες να παίξουμε παντομήμα και μετά είναι κάποιος ο οποίος κάνει έτσι. Και του λένε οι φίλοι του πώς είναι αυτό άρχοντας δαχτυλιδιών, αυτό είναι εξέταση προστάτη. Ναι. Τι, άρχοντας δαχτυλιδιών είναι αυτό, είναι αυτό. Δηλαδή έλεος. Ναι, γιατί καταλήγεις από το να θες να το δείξεις, να μην το κάνεις μια φορά. Ναι, έλα, μα έκανε, έλα, αφού ξέρεις τι κάνω. Δεν μπορώ να καταλάβω. Οκ, ναι, τέλειο. Αυτό. Ναι, και είναι δύσκολο γενικά να είσαι κωμικός. Αυτή είναι η κατάληξη. Ναι, είναι. Αλλά ταυτόχρονα, παιδί μου, από αυτά τα πράγματα που όση δουλειά βάλεις, τόσο θα πάρεις πίσω. Οπότε κάτσε ρε φίλε, πάτα το, κάντο, βάλε πλάτη, κάντο όσο πιο καλά μπορείς και θα σου έρθει πίσω. Αλλά πρέπει πρώτα να το κάνεις εσύ. Ναι. Άμα κάτσεις και δει. Ρε παιδί μου, είναι θέμα τύχη σε μεγάλο βαθμό. Αλλά στην τύχη, ας πούμε, πρέπει να είσαι ο κατάλληλος άνθρωπος την κατάλληλη στιγμή. Η κατάλληλη στιγμή είναι τύχη, αλλά ο κατάλληλος άνθρωπος είναι η δουλειά που θα κάνεις. Σωστό. Άρα η κατάλληλη στιγμή σε κάποια φάση θα έρθει. Θα έρθει. Εσύ όμως πρέπει εκείνη τη στιγμή που θα έρθει να μπορείς να τα απεξέλθεις. Σωστά. 100%. Το ακούω. Ακριβώς ότι είπα θα βρει με το Γιωβαρλέ. Όχι, γιατί ήταν πολύ, ξέρεις, τύπου podcast οικονομικών αυτό. Για να γίνεις σωστός υπάλληλος και CEO στην εταιρεία σου. Πρέπει να είσαι ο καλύτερος που μπορείς να γίνεις. Και πώς μπορείς να γίνεις καλύτερος? Αγόρασε την πρωτεΐνη μας. Ναι. Πρωτεΐνη Botcha's Arts. Σκεφτόμουν να βγάλεις πρωτεΐνη και κρεατίνες. What? Εγώ, ναι, σε φάση. Εγώ μπορώ να καπνίζω 10 χρόνια και να έχω ένα γυμναστό από το 2012, αλλά ορίστε πρωτεΐνη. Μη γίνεται σαν εμένα. Αυτό θα είναι το λόγο. Τέλειο. Ωραία. Τέλεια. Λοιπόν, Άγγελε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Ωραία, τέλεια. Ελπίζω να πέρασε καλά. Εγώ πέρασα τέλεια. Γελάσαμε πάρα πολύ. Ωραία. Λοιπόν, θέλω να κοιτάξεις την κάμερα πριν κλείσουμε και να μας πεις social που να σε βρούμε και τι ετοιμάζεις. Νομίζω ότι θα είναι κάποιο πρακτικό αστείο. Θέλω να κοιτάξεις την κάμερα και να πεις ρε μου νομπανά, κάντε subscribe, ξέρω. Ξέρεις τι, βασικά το παίρνω πίσω. Θέλω να κοιτάξεις την κάμερα και κάνω τι θες. Ρε, κάντε subscribe, ρε μαλάκες. Για ποιο λόγο τώρα αυτός εδώ πέρα φωνάζει άτομα και τρώει το χρόνο του? Κάντε ένα subscribe, ένα like, κάντε κάτι. Botcha's Arts, μπείτε, Botcha's Arts. Νάτος, τέλεια. Αυτό, ωραία. Και το επεισόδιο κλείνει εδώ. Άγγελε, ευχαριστώ πάρα πολύ. Βρείτε τον Άγγελο σε όλα τα social. Άγγελος Τραμπ, τελεία. Έχω και ένα TikTok παρατημένο κάπου. Θα τα βάλω από κάτω. Και τέτοιο. Και τι ετοιμάζεις τώρα, θα streams, θα σε βρούμε στο streaming? Και ετοιμάζω όντως stand-up. Όντως, ένα 5 λεπτάκι και φωτιά. Μπορεί να είναι νερό, να μην είναι φωτιά. Υπάρχουν και άλλα στοιχεία. Δημήτρη μου. Μπορεί να είναι έδαφος. Τέλεια. Λοιπόν, ωραία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και βίντεο στο Instagram κάνω αστεία βιντεάκια μικρά. Reels και τέτοια. Ωραία, καταπληκτικά. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ, Άγγελε. Καληνύχτα και καλή τύχη. Ευχαριστούμε πολύ.